Ibolele, lele, ibolele, we ayama. Ibolele, lele, ibolele, we ayama. Let's go to σε αυτήν εδώ τη λίμνη, στο Ποσοτόμε, ένα όμορφο χωριό, και εδώ πέρα έχουν φτιάξει κάποιες καλύβες πάνω από το νερό, βλέπετε. Μπορούν να μείνουν οι επισκέπτες. Είναι πολύ γραφικά. Και στη λίμνη κάποια πιτσιρίκια ψαρεύουν. Όταν κάποιος κλέψει κάτι ή κάνει κάποιο άλλο έγκλημα, κάνουν διάφορες θυσίες μέσω του βουντού, έτσι ώστε να σκοτωθεί ο εγκληματίας. Και εδώ πέρα, αφού λειτουργήσει το βουντού και ο εγκληματίας είναι νεκρός, αφήνουν εδώ πέρα τα ρούχα του, διάφορα άλλα του υπάρχοντα, όπως βλέπετε. Και εδώ πέρα είναι αυτό εδώ το σύμβολο που προστατεύει το χωριό, ενώ οι θυσίες συνήθως κοτόπουλων και άλλων ζώων γίνονται πάνω σε αυτό εδώ το αγγείο. Θα μου κάνει βουντού και θα το κάνει να φανεί ατύχημα. Εδώ θεραπεύουν τις ασθένειες κάνοντας κάποια θυσία. Μέσα σε αυτό εδώ το μπουκάλι κάνουν ένα εκρηκτικό μείγμα, το οποίο το πίνεις κάθε πρωί για να μην πάθεις ατύχημα με το όχημα που οδηγείς. Αν πιεις από αυτό σίγουρα θα πάθεις ατύχημα. Και εδώ πέρα είναι, βλέπετε, πολλά παλιοσίδερα, κάνουν θυσίες κυρίως για να προστατευτούν από τα ατυχήματα. Εδώ πέρα βάζουν ένα κουκλάκι που συμβολίζει κάποιο παιδί που πέθανε. Εδώ είναι που κάνουν τις θυσίες προτού μπουν στο ιερό δάσος που βρίσκεται εδώ τριγύρω. Βλέπετε το αίμα και τα πούπουλα από το κοτόπουλο. Συνήθως κοτόπουλα θυσιάζουν. Και οι λόγοι μπορεί να είναι διάφοροι, από κάποια βαριά ασθένεια μέχρι κάποια προαγωγή που θέλει να πάρει ένας χωρικός ή προστασία για ένα ταξίδι που θα κάνει. Αυτή είναι η αγορά με τα φετίχ. Είδαμε και τι δεν είδαμε εκεί πέρα. Είδαμε νυχτερίδες, κεφάλια πυθίκων, σαύρες, ό,τι θες. Είχε μεγάλη ποικιλία, δεν μπορώ να πω. Παίρνει ο ενδιαφερόμενος το χαρτάκι, τη συνταγή από τον ιερέα, πάει στην αγορά, κάνει τα ψώνια του, παίρνει τα απαραίτητα υλικά και μετά ξεκινάει το μαγείρεμα. Τα ρίχνει στο καζάνι και η επιτυχία είναι δεδομένη. Εδώ είναι το μέρος που βρίσκεται η ψυχή ενός νεκρού φύλακα του, δηλαδή της θεότητας που την προστατεύει ο φύλακας αυτός. Η μορφή του είναι αυτή που είναι στα δεξιά, ενώ στα αριστερά είναι ο μεγάλος αρχηγός της περιοχής. Για να επισκεφτείς αυτό το μέρος πρέπει να υπάρχει ένας φύλακας του βουδού για να σου ανοίξει το να το δεις, οπότε εμείς δεν μπορούμε να το δούμε τώρα. Και για να είναι ήσυχη η ψυχή του φύλακα αυτού, μια φορά το χρόνο θυσιάζουν ένα γουρούνι. Δηλαδή μεγάλη χάρη του, έτσι, συνήθως θυσιάζουν κοτόπουλα. Εδώ σφάζουμε το γουρούνι του στεφτό. Τι να κάνουμε, άμα θέλεις να μείνει ήσυχο το πνεύμα του αρχηγού. Αυτά είναι τα περίφημα κάλαμπας, από όπου φτιάχνουν από μπολ, όπου βάζουν ποτά, νερό, διάφορα, μέχρι σκεύη για να αποθηκεύουν φαγητό.
Ακόμη και μουσικά όργανα φτιάχνουν από αυτά τα κάλαμπας, από τον φλοιό τους. Αυτό εδώ το φτιάχνουν από αλεύρι, από καζάβα. Μένουμε εδώ στο σπίτι του Τζο και του Τσεκ, δύο ντόπιων που λατρεύουν τη ρέγγε μουσική, τον Bob Marley, βλέπετε εδώ, αυτό είναι το σπίτι τους. Η τύχη είναι γεμάτη συνθήματα και ζωγραφιές. Έχουν πολλούς δίσκους βινιλίων, παίζουν οι ίδιοι μουσική, βλέπουμε. Η Χριστίνα τρώει ανενόχλητη το σάντουιτς της. Κάντε του περάσα αυτό μελέτες. Είμαι πολύ φαν της ράστα μουσικής και μαγειρικής. Αυτό το κτίριο μοιάζει με εκκλησία, έτσι. Ήταν εκκλησία, φανερά επηρεασμένη από τη βραζιλιάνικη αρχιτεκτονική που έφεραν πίσω οι σκλάβοι που επέστρεφαν από τη Βραζιλία στην πατρίδα τους, στο Μπενίν. Τώρα όμως δεν είναι εκκλησία, είναι τζαμί αυτό εδώ. Και μάλιστα δίπλα βλέπουμε ότι χτίζεται ένα καινούριο τεράστιο τζαμί. Πήραμε μια πυρόγα για να πάμε από το χωριό Ατζάρα στον οικισμό Βανκό, ο οποίος είναι ένας οικισμός χτισμένος πάνω στο νερό ουσιαστικά. Και εδώ βλέπετε πηγαίνουμε σιγά σιγά προς τα εκεί, μέσα από αυτό εδώ το κανάλι, και ο οικοδεσπότης μας έχει αναλάβει να σπρώχνει τη βάρκα. Κανονικά φιλοξενούμενος πρόκειται. Φιλοξενούμενος, εντάξει, θα βοηθήσει και ο φιλοξενούμενος. Δυστυχώς από εδώ, από αυτήν εδώ την υδάτινη διαδρομή, πολλά παιδιά φυγαδεύονταν στη Νιγηρία για να τα πουλήσουν εκεί. Ευτυχώς τώρα έχει σταματήσει αυτό το άσχημο εμπόριο.